Βαγγέλη, αυτό θα το εμφανίσουμε εδώ παιδιά ο Βαγγέλης του Βερολίνου. Με γυναικεία σελίου. Σκάσε λίγο ρε. Επιτραπέζιο είναι ρε. Εσύ θα μου πιάσεις εμένα, όχι εγώ εσένα. Άιντε. Έλα, πιάσε λίγο. Μάμα τα φούστα. Έλα, πιάσε λίγο. Όχι, να δεν παίζει. Τώρα που με πιάσε ρε πλάκα. Παίζει. Έλα, κάνε. Παίξα να την κρέμω. Άντε κύριε Ξενίδη. Εντάξει. Γεια σου ρε Βαγγέλη.